Μαζί μας είναι ο Γιώργος Αποστόλου, είστε πρόεδρος της Κυπριακής Ομοσπονδίας Ποδηλασίας. Καλημέρα σας, καλημέρα και στους τηλεθεατές σας. Η Ομοσπονδία που ιδρύθηκε πότε? Το 1998. Κλείνουμε 39 χρόνια φέτος. Τόσα πολλά, και στα τελευταία χρόνια, όπως όλοι παρατηρούν, η ποδηλασία θάλει όχι απλώς σε αγωνιστικό επίπεδο, αλλά και καθημερινά. Κάτι το οποίο χαιρόμαστε όλοι. Το χαιρόμαστε και εμείς σε μέρη, πρέπει να σας πω, γιατί ταλαιπωρούμαστε, πρέπει να σας πω. Μερικές φορές. Και να πούμε ότι και είπαμε να αναπτύξουμε και το θέμα και λόγω του ατυχήματος που είχαμε τις προάλλες. Ναι, το ατύχημα ήταν ξεκάθαρο και έγιναν και αρμόδιες δηλώσεις ότι δεν έφταιγαν στο συγκεκριμένο τραγικό δυστύχημα οι ποδηλάτες. Συνήθως οι ποδηλάτες, οι αθλητές τουρίστες που έρχονται στην Κύπρο γνωρίζουν ακριβώς ποιες είναι οι υποχρεώσεις τους. Ναι, καταρχάς πρέπει να χαιρετήσουμε ως Εθνικός Φορέας Ποδηλασίας την τοποθέτηση της αστυνομίας Κύπρου, η οποία ήταν σημαντική μετά από τις πολλές αντιδράσεις που είχαν γίνει στα διάφορα μέσα κοινωνικής δικτύωσης εναντίον των ποδηλατών, άδικα πρέπει να πούμε. Ναι, οι επαγγελματίες ποδηλάτες που έρχονται στην Κύπρο βεβαίως γνωρίζουν πολύ καλά πώς να τοποθετούνται επί της δημόσιας οδού. Στη συγκεκριμένη περίπτωση ήταν απλούστατα ένα θέμα αμελούς οδήγησης ενός ηλικιωμένου ανθρώπου, ο οποίος θα μπορούσε να προσπερνάει οποιοδήποτε άλλο όχημα. Δυστυχώς είχαμε το χάσιμο μιας ανθρώπινης ζωής και τον τραυματισμό των κοπέλων που ήρθαν από την Λευκορωσία, κάτι το οποίο εκθέτει την Κύπρο, πρέπει να πούμε, διεθνώς από πλευράς ποδηλατικού τουρισμού. Οι αθλητές που επιλέγουν την Κύπρο την επιλέγουν γιατί έχει εξαιρετικό οδικό δίκτυο, δεν έχει πολλούς οδηγούς πάνω στα βουνά. Όταν λέτε εξαιρετικό οδικό δίκτυο, με εκπλήσει, πρέπει να σας πω. Για ποδηλασία. Ακριβώς για ποδηλασία, γιατί τώρα που είπατε και για τα βουνά, στα βουνά όταν πηγαίνεις, που ο δρόμος δεν είναι και πολύ πλατής, είναι αρκετά στενός, έχει μια λωρίδα μπλε, η οποία λωρίδα μπλε πριν μερικούς μήνες έμαθα ότι είναι για τους ποδηλάτες. Και λέω, τούτη η λωρίδα μπλε, η οποία είναι στο δρόμο, έτσι, αρκεί για να προστατεύσει και το ποδηλάτη, έτσι. Εκείνη η λωρίδα μπλε ανήκει στον Κυπριακό Οργανισμό Τουρισμού. Δεν είναι σχεδιασμένη για να τοποθετείται ο ποδηλάτης μέσα στη λωρίδα μπλε. Είναι απλώς ενδεικτική για την απόσταση. Ότι απλά περνάνε. Οδηγεί τους ποδηλάτες σε διαδρομές ποδηλατικές. Δεν είναι ποδηλατολωρίδα, ούτε ποδηλατόδρομος, ούτε υπάρχει υποχρέωση να βρίσκει το ποδηλάτης εντός εκείνων των 30 εκατοστών. Απλά ο ποδηλάτης γνωρίζει ότι είναι σε καλό δρόμο. Ακριβώς. Πηγαίνοντας πίσω σε αυτό που έλεγα, ο ποδηλατικός τουρισμός είναι βασικός για την Κύπρο. Έχουμε εθνικές ομάδες που έρχονται για προπόνηση εδώ, λόγω καιρού, λόγω εξαιρετικού οδικού δικτύου, και πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί πώς αντιμετωπίζουμε ως οδηγοί τους ποδηλάτες και τους ξένους αλλά και τους μεδαπούς στον δρόμο. Οι ποδηλάτες είναι ευάλωτοι χρήστες του οδικού δικτύου, όπως είναι και οι πεζοί. Και ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας τους προστατεύει σε έναν βαθμό. Προωθείται συγκεκριμένη ειδική νομοθεσία, η οποία βρίσκεται στην Βουλή των Αντιπροσώπων εδώ και 2 χρόνια και αναμένουμε διακαώς να περάσει επιτέλους. Άλλαξε η Βουλή και αναμένουμε, ελπίζουμε ότι σύντομα θα περάσει σε νόμο. Όταν προσπερνούμε ένα ποδηλάτη είναι πολύ σημαντικό, είναι βασικότατο να έχουμε υπόψη μας ότι είναι πολύ πιο ευάλωτος από εμάς, είναι εκτεθειμένος στο γερό και στα άλλα οχήματα και πρέπει να του δίνουμε όσο χώρο δίνουμε σε ένα άλλο αυτοκίνητο. Όχημα, βέβαια. Δεν να περνάμε ξύστα. Και βεβαίως ποτέ δεν προσπερνάμε ποδηλάτες εκεί που απαγορεύεται στις στροφές και εκεί που είναι συνεχής. Γιατί εκεί που απαγορεύεται να προσπεράσεις αυτοκίνητο, απαγορεύεται και σαφώς να προσπεράσεις ποδηλάτη. Πρέπει να είσαι ιδιαίτερα προσεκτικός. Από την άλλη η νομοθεσία, γιατί την είχαμε διαβάσει τότε που το νομοσχέδιο, αυτό που είναι ενώπιον της Βουλής, μιλάει ξεκάθαρα και για υποχρεώσεις των
ποδηλάτων και για το τι πρέπει, τα πάντα, για το τι πρέπει να έχει ένα ποδήλατο, τι πρέπει να φοράνε ήδη, πού πρέπει να οδηγάνε, αλλά είναι βεβαίως και υποχρεώσεις και των οδηγών. Πρωτίστως η συγκεκριμένη νομοθεσία προσπαθεί να προστατεύσει τους ποδηλάτες, οπότε είναι υποχρεώσεις περισσότερο των οδηγών έναντι των ποδηλατών. Οι ποδηλάτες βεβαίως έχουν υποχρεώσεις, τις οποίες πλήσεις τις γνωρίζουν πολύ καλά. Η δημιουργία βεβαίως ποδηλατικής κουλτούρας και ποδηλατικής συνείδησης στο νησί μας έχει πολύ δρόμο να διανύσει, και εννοώντας ποδηλατική κουλτούρα και συνείδηση εννοούμε όχι απλώς τους ποδηλάτες αλλά και τους υπόλοιπους χρήστες του δρόμου. Ναι, δεν έχει αλλάξει όμως, δεν έχουν αλλάξει ριζικά οι υποχρεώσεις των ποδηλατών, είναι οι ίδιες με εκείνες του υφιστάμενου κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Το ποδήλατο είναι τροχοφόρο όχημα, έχει υποχρεώσεις, τηρεί τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Είναι σημαντικό οι ποδηλάτες να προσέχουν τον εαυτό τους, να προσέχουν πώς και πού τοποθετούνται στο δρόμο, με αυτοπεποίθηση, με σεβασμό προς τα οχήματα. Αλλά στην προκειμένη περίπτωση αυτό το οποίο προκάλεσε τη μνήμη όλου του κυπριακού κοινού ήταν καθαρά και αμιγώς φταίξιμο οδηγού και όχι τον ποδηλάτη σε αυτή την περίπτωση. Πρέπει να σας οφείλω να σας πω σε αυτή την περίπτωση ότι η Κυπριακή Ομοσπονδία Ποδηλασίας ως Εθνικός Φορέας Ποδηλασίας και ο Κυπριακός Οργανισμός Τουρισμού βρίσκονται από την αρχή δίπλα στις κοπέλες. Σήμερα θα τις επισκεφθούμε και στο Γενικό Νοσοκομείο Λεμεσού μαζί με εκπρόσωπο του Κυπριακού Οργανισμού Τουρισμού, προσπαθώντας να τους εξηγήσουμε, να τους δώσουμε να καταλάβουν ότι η Κύπρος παραμένει ακόμη μια φιλόξενη χώρα για όλους τους ξένους και ειδικά για τους ποδηλάτες. Εμένα μου φαίνεται λίγο παράξενο, εσείς που είσαστε ο πρόεδρος της Κυπριακής Ομοσπονδίας Ποδηλάτων, να λέτε ότι το δικό μας δίκτυο είναι εξαιρετικό, όταν γνωρίζουμε και έχουμε παράπονα από, δεν μιλάμε για τους επαγγελματίες, έτσι, ποδηλάτες, με τον απλό κόσμο. Υπάρχει πάρα πολλές οικογένειες κιόλας που δεν χρησιμοποιούν και το ποδήλατο, γιατί φοβούνται να βγουν στο δρόμο. Είναι εύλογη ερώτηση σας και προέρχεται συνήθως. Όταν πηγαίνεις σε ευρωπαϊκές χώρες και έχεις συνδέσει με ειδικές διαδρομές. Το ποδηλατικό δίκτυο είναι εξαιρετικό για την εορύθμιση της ποδηλασίας που ήθελαν να κάνουν συγκεκριμένες αθλητικές. Είναι προπόνηση για αγώνες και δεν θα μπορούσε κάποιος να έχει ποδηλατόδρομους στα βουνά. Εκείνο στο οποίο αναφέρεστε είναι η απουσία υποδομής, ποδηλατικής υποδομής εντός των πόλεων. Που είναι λάμπη για της απουσίας της, πρέπει να πούμε. Παρά το ότι το Τμήμα Δημοσίων Έργων, το οποίο συνεργάζεται μαζί μας τα τελευταία χρόνια, καταβάλει προσπάθειες να δημιουργηθούν σωστοί ποδηλατόδρομοι τελευταία. Όντως, η απουσία ολοκληρωμένου δικτύου, η οποία είναι σχεδιασμένη για το απότερο μέλλον, δεν έχει ούτε την οικονομική στήριξη του κράτους που θα έπρεπε να έχει, ούτε την πολιτική βούληση που θα έπρεπε να έχει από το κράτος, ώστε να προσελκύσει τον κόσμο στο ποδήλατο εντός των πόλεων και να καταστεί το ποδήλατο ένα καθημερινό μέσο μεταφοράς. Το οποίο θα βοηθούσε και στην οδική κυκλοφορία γενικά. Βεβαίως. Και στην υγεία, και στην οικονομία, και στην ευρωστία, και στο περιβάλλον. Οπότε εκείνο που εννοούσα αφορούσε στον ποδηλατικό τουρισμό περισσότερο και στους αθλητές που προπονούνται στο νησί μας από το εξωτερικό. Σε ό,τι αφορά σε εμάς που ζούμε στις πόλεις, βεβαίως, όχι απλώς είναι ελλειπές στο δικό μας δίκτυο, είναι σχετικά ανύπαρκτο. Όπως και οι υποδομές, για να πάρουμε κάπου το ποδήλατο μας, όποιος έχει το θάρρος να μπει στο δημόσιο δρόμο, να πάει κάτω στα μαγαζιά με το ποδήλατό του ή στην καφετερία. Δεν έχει που να το αφήσει. Πρέπει να το κρατήσει αγκαλιά. Που είναι κάτι άλλο το οποίο απουσιάζει σε όλες τις πόλεις, σε όλους τους δήμους σχεδόν. Σε κάποιους χώρους στάθμευσης υπάρχει μέλλον ο κόσμος, άρχισε να ποδηλατεί και αργά ή γρήγορα οι πολιτικοί και οι τοπικές αρχές θα αναγκαστούν σύντομα να γίνουν και ποδηλατόφιλες. Ήδη τους προσεγγίζουμε ως Εθνικός Φορέας Ποδηλασίας, τους συμβουλεύουμε. Πολλές φορές δεν μας δίνουν σημασία, αλλά αργά ή γρήγορα, βλέποντας και αυτά τα συμβάντα, ελπίζουμε ότι θα αντιληφθούν την σημασία που έχει το ποδήλατο και η ποδηλασία στη ζωή
στην καθημερινότητα του Κύπρου. Και ένα παράδειγμα το έδωσε, αν μου επιτραπείτε να το αναφέρω, ο κύριος Σεμπέμπτου, βουλευτής, ο οποίος πάει στη Βουλή με το ποδήλατό του και εκεί ανάγκασε, έχει ήδη ένα χώρο στο οποίο μπορεί να φυλάει το ποδήλατό του. Είναι από τις πολύ σπάνιες ποδηλατικές δέστρες που υπάρχουν για το ποδήλατο στη Λευκοσία. Είναι η μόνη η οποία απέχει έξω από το Κοινοβούλιο. Και ο κ. Σεμπέμπτου το έκανε όταν ήταν Επίτροπος Περιβάλλοντος, αν δεν έχω λάθος. Ο Χαράλαμπος είναι πολύ καλός φίλος και εμάς στην Κυπριακή Ομοσπονδία Ποδηλασίας, αλλά και όλων των ποδηλατών. Είναι ένας πρωτοπόρος σε ό,τι αφορά στο περιβάλλον και στην βιώσιμη κινητικότητα και ειδικά στο θέμα της ποδηλασίας. Εσείς πώς διακινήσετε, με το ποδήλατό σας ή με το αυτοκίνητο? Με το skateboard. Με το αυτοκίνητο. Αφού σου λέει στον δρόμο στην πόλη δεν έχει. Είμαι δικηγόρος στο επάγγελμα. Δεν έχει σχέση. Είναι πολύ δύσκολο. Ήταν και επίτροπος ή είναι και βουλευτής και διακινείται όμως και με το ποδήλατο. Να καταφέρνει ο καημένος. Ναι, δεν έχει σχέση. Έξω από το δικαστήριο δεν υπάρχουν ποδηλατικές δέστρες, οπότε είναι πολύ δύσκολο να κουβαλάς με το ένα χέρι φακέλους και με το άλλο να ποδηλατείς. Θα ήταν πολύ ευχής έργο να φτάσουμε σε λίγα χρόνια εκεί που είναι παραδοσιακά ποδηλατικά έθνη, όπως είναι η Δανία και η Ολλανδία, και αυτά είναι έθνη τα οποία είναι πεφωτισμένα από άποψη του πώς πρέπει να ζεις τη ζωή σου. Ναι. Είμαστε αρκετά χρόνια πίσω. Είναι διαφορετική ποιότητα κιόλας οι κάτοικοι εκεί. Πήγα σε ευρωπαϊκές χώρες όπου δεν έβλεπες και συχνά αυτοκίνητα, γιατί όντως υπήρχαν πάρα πολλά ποδήλατα. Ναι. Αλλά και υποδομές. Ή και σαν τουρίστας μπορείς να νοικιάζεις ένα ποδήλατο και να κάνεις βόλτα στο κέντρο της κάθε πόλης με ένα ποδήλατο. Και νοικιάζαν κιόλας, δηλαδή και οι ίδιοι οι κάτοικοι της πόλης. Γιατί είναι και φθηνά, υπάρχουν κάρτες, είναι όπως τις κάρτες και τις τηλεφωνίες. Το αφήνεις ο ίδιος. Να πούμε ότι για να μην είμαστε άδικοι, αυτό υπάρχει στη Λεμεσό, αλλά στον παραλιακό δρόμο εκεί μπορείς να πάρεις ποδήλατο. Και τώρα έχει αρχίσει να επανέρχεται και στη Λευκοσία. Απλά δεν υπάρχουν πολύ, δηλαδή η απόσταση από το ένα μέρος στο άλλο για να αφήσεις το ποδήλατο είναι αρκετά μεγάλη, πρέπει. Όχι, δεν είναι. Υπήρχαν πάρα πολλοί σταθμοί στη Λευκοσία. Ναι. Εκείνο το οποίο απουσίαζε, κατά τη γνώμη μου, είναι η έλλειψη κουλτούρας. Τοποθετήθηκε ένα σύστημα στην Μεσογείο και στη Λευκοσία χωρίς να δημιουργηθεί παιδεία για τη χρήση του. Τι είναι τα ωφέλη του. Έτσι δεν λειτουργήσε, διότι ο κόσμος μη γνωρίζοντας δεν μπορούσε να το χρησιμοποιήσει, βεβαίως. Τι πρέπει να κάνει ο ποδηλάτης, δηλαδή ποιες είναι οι υποχρεώσεις του? Η υποχρέωση του ποδηλάτη. Η υποχρέωση του ποδηλάτη είναι καταρχάς να σέβεται τον εαυτό του και να σέβεται και τους άλλους οδηγούς, βεβαίως. Πώς πρέπει να ποδηλατάμε? Υπάρχει τρόπος? Είναι μεγάλη συζήτηση, ευχαριστώ πολύ. Είναι μεγάλη συζήτηση ως προς το τι εστί ποδηλατική ασφάλεια, πώς πρέπει να προσέχει ο ποδηλάτης τον εαυτό του. Καταρχάς πρέπει να μάθει πώς να τοποθετεί τον εαυτό του και το ποδήλατό του στον δρόμο. Υπάρχουν διάφορες θέσεις. Ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας εισηγείται ότι πρέπει να κινείται στο κατά το δυνατόν αριστερότερο μέρος της λωρίδας. Βεβαίως όταν είναι στενή λωρίδα ή όταν ο ποδηλάτης πρόκειται να κάνει στροφή στα δεξιά και δεν θέλει να τον προσπεράσει και να του κόψει την πορεία του αυτοκίνητο, πρέπει να τοποθετηθεί στο κέντρο της λωρίδας. Στο μοτοράκι. Περίπου. Ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας δίνει το δικαίωμα στον ποδηλάτη να κινηθεί ελεύθερα μέσα στον δρόμο εφόσον η ασφάλεια του το χρειάζεται. Αντιλαμβάνεστε όμως ότι πολλή είναι η βόλτα της Κυριακής, του Σαββατοκυριακού. Ναι. Κόβουν και κουβέντες στον δρόμο, δηλαδή είναι ένας δίπλα στον άλλο και τους βλέπω, δηλαδή μου έχει τύχει πάρα πολλές φορές να είμαι από πίσω και να τους βλέπω. Να μιλάνε. Αυτά είναι από τα υπέροχα πράγματα που και τα ωφέλη της ποδηλασίας είναι ομαδικό και κοινωνικό άθλημα και ανασχόληση και σε κάνει να γνωρίζεις κόσμο τον οποίο δεν γνωρίζεις ποτέ. Μα ένα λεπτό, αν μιλάνε για πλάσματα, δηλαδή, να μιλάνε στον δρόμο. Από τη στιγμή που είναι στη σωστή θέση και δεν γνωρίζουν την κίνηση. Από τη στιγμή που είναι στη μέση της λωρίδας και μάλλον μιλάει μεταξύ τους και υπάρχει μια σειρά ολόκληρη από πίσω αυτοκίνητα,
Δεν είναι σωστό. Κοιτάξτε, γι' αυτό ξεκίνησα από την αρχή και σας είπα ότι πρέπει να σέβονται τον εαυτό τους και να σέβονται και τους άλλους χρήστες του δρόμου. Βεβαίως, όταν είσαι σε σημείο που κόβεις την κίνηση, αυτό δεν είναι σωστό. Αν είσαι στο πάρκο, να κόψεις όσες κουβέντες θέλεις. Και στον δρόμο δικαιώσαι να κόψεις κουβέντες, φτάνει να μην κόβεις την τροχιά κίνηση. Ναι. Εξού και πάνω από 4 ποδηλάτες, όπου είναι εφικτό και ασφαλές, θα πρέπει να κινούνται σε διάδεση, ώστε να μειώνεται το μήκος της ουράς όταν είναι πολύ, και να μπορεί εύκολα ένα τροχοφόρο όχημα να προσπεράσει. Μα και για τη δικιά τους την ασφάλεια κιόλας, έτσι. Το θέμα είναι ότι και εμείς ως οδηγοί πρέπει να έχουμε την κατάλληλη υπομονή και να είμαστε σίγουροι αν θα προσπεράσουμε, όπως κακή ώρα εκεί. Είναι βασικότατο αυτό. Ναι. Το άλλο που ήθελα να σας ρωτήσω εγώ, αποφασίζει τώρα μια οικογένεια, διότι είναι και της μόδας τώρα το ποδήλατο. Πολύ. Και εγώ το σκέφτηκα και πολλές φορές. Έχω ένα ποδήλατο και σκέφτηκα. Να πάρω το ποδήλατο. Να βγάλει ένα ποδήλατο. Μόνο ένα ποδήλατο έχετε στην οικογένεια. Ναι, ένα ποδήλατο. Να πάρετε ακόμα ένα. Μακάρι να έχετε ένα και να το χρησιμοποιείτε συχνά. Ακριβώς. Παρά να έχετε πολλά και να μην τα χρησιμοποιείτε καθόλου. Έχουμε ένα ποδήλατο στο σπίτι. Και λέω, το σκέφτηκα πολλές φορές και τη σκέψη μου την κάνουν κι άλλοι και που μιλώ με φίλους μου κτλ. Άντε να πάρω το ποδήλατο από εκεί που μένω. Να πάω πού? Μπορείτε να πάτε παντού. Να πάω πού? Δηλαδή φοβάμαι, γιατί εκεί που μένω δεν υπάρχει σωστό δικό δίκτυο. Και φοβάμαι ότι δεν θα με δει ο ένας, θα με δει ο άλλος και πώς θα κατευθυνθώ? Να πάω αντίθετα από το ρεύμα, να πάω όπως θα πήγαινα αν περπατούσα, να πάω όπως πάνε τα αυτοκίνητα? Τι πρέπει να έχω? Να βάλω φωσφόρα πάνω μου? Πώς θα να βάλω? Πού να τα βάλω? Αυτό είναι προβληματισμοί για τον κάθε ένα και την κάθε οικογένεια που θέλει να πάρει το ποδήλατό του και να μην φορτώσει το αυτοκίνητο, το ποδήλατο στο αυτοκίνητο, που και αυτό υπάρχει ένα πρόβλημα και σε αυτό, και να το πάρω στο πάρκο. Το αντίθετο ρεύμα φαντάζομαι το είπες για να βλέπεις ποιος έρχεται. Μπράβο, ναι, όπως κάνεις όταν είσαι πεζός. Σε καμία περίπτωση. Το ποδήλατο πρέπει να τηρεί το κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Άρα θα το οδηγήσετε όπως περίπου οδηγείται μηχανή ή αν θέλετε αυτοκίνητο, με τις διαφορές που έχουμε προαναφέρει. Είναι αντιληπτό ότι ο περισσότερος κόσμος που δεν γνωρίζει από ποδηλασία φοβάται. Αυτό υπογραμμίζει και την ανάγκη για εκστρατείες διαφώτισης από την αστυνομία Κύπρου και από άλλους φορείς. Εμείς προσπαθούμε εδώ και 2 χρόνια και μέσω των σχολείων αλλά και αλλού για τα θέματα ποδηλατικής ασφάλειας, αλλά και γενικότερα πώς πρέπει κάποιος να κινείται στο δημόσιο οδό με ποδήλατο. Πολύ προσεκτικά πρέπει να κινηθείτε. Όταν γνωρίζετε βασικούς κανόνες ασφάλειας θα μπορέσετε να έχετε και αυτοπεποίθηση στο να κινηθείτε με περισσότερη ασφάλεια, διότι μαθαίνετε πώς να προστατεύεστε από τους άλλους χρήστες του δρόμου. Καταρχάς, ο τόπος που τοποθετήσετε στο δρόμο, που σας έχω πει, στο αριστερό ή στο μέσο, αναλόγως πώς θα κινηθείτε, και αν θέλετε και αν υπάρχει λόγος να μην επιτρέψετε σε άλλο όχημα να σας προσπεράσει, γιατί πρόκειται να στύψετε δεξιά ή είστε ανέβει ο δρόμος. Μετά, χρησιμοποιείτε χειροσύματα, και πριν τα χειροσύματα, βεβαίως, είναι πολύ βασικό, είναι κάτι που σώζει ζωές, όταν ο ποδηλάτης μάθει να γυρίζει το κεφάλι του και να κοιτάει πίσω και να κοιτάει στα μάτια, είναι πολύ σημαντικό αυτό, τον οδηγό του οχήματος που είναι ακριβώς από πίσω του, αφήνοντας τον να καταλάβει, αφού δεν μπορεί να του μιλήσει, ότι προτίθεται, σκέφτεται να κάνει κάτι. Και αυτό πρέπει να το κάνει πριν καν χρησιμοποιήσει χειρόσημα. Οπότε υπάρχουν ορισμένες εύκολοι κανόνες ασφάλειας που όταν κάποιος τους υιοθετήσει μπορεί να μειώσει κατά πολύ τον κίνδυνο ο οποίος υπάρχει όταν κάποιος ποδηλατεί. Όπως έχουμε πει, είναι φυσιολογικό. Είναι λάθος να βγαίνουμε στα πεζοδρόμια? Αυτό είναι πολύ μεγάλη συζήτηση. Ο φίλος ο Χαραλάμπος ο Θεπρέμτης θα σας έλεγε ότι από τη στιγμή που δεν υπάρχει υποδομή, σωστή ποδηλατική υποδομή, να βγαίνουν και οι ποδηλάτες στα πεζοδρόμια, διότι ακριβώς είναι ευάλωτοι χρήστες του δρόμου. Εγώ το είπα στο γιο μου, πρέπει να σας πω. Ναι, να βγαίνετε στο πεζοδρόμιο. Γιατί νιώθω πιο ασφάλεια. Εκεί μπαίνει και ένα άλλο θέμα. Εκεί ο ευάλωτος χρήστης του δρόμου είναι ο πεζός. Και οι ποδηλάτες θα πρέπει να προσέχουν τους πεζούς, όπως και οι οδηγοί οφείλουν να προσέχουν τους ποδηλάτες. Κάτι το οποίο δημιούργησε
τη σωστή ποδηλατική κουλτούρα πολύ γρήγορα σε Δανία και σε Ολλανδία. Είναι κάτι το οποίο ελπίζουμε να υιοθετηθεί με τροποποίηση του νομοσχεδίου όταν γίνει νόμος σύντομα. Το συζητάμε ήδη με την Αστυνομία Κύπρου και το Τμήμα Δημοσίων Έργων. Και είναι η δημιουργία, η υιοθέτηση του μαχητού τεκμήριου της αστικής ευθύνης σε περίπτωση που ο πιο δυνατός χρήστης του δρόμου χτυπήσει πιο ευάλωτο χρήστη του δρόμου. Δηλαδή δημιουργείται αμέσως η ευθύνη σε αστικό επίπεδο, χωρίς καν να εξεταστεί ποιος φταίει, δια νόμου. Και έτσι στη Δανία και σε Ολλανδία, επειδή όταν χτυπήσεις ποδηλάτη, ακόμα και όταν έχει περάσει με κόκκινο, αυτόματα φταίει το αυτοκίνητο, εκτός αν πας δικαστήριο και αποδείξει ο οδηγός του αυτοκίνητου ότι έφταιγε ο ποδηλάτης, αυτόματα μαθαίνουν οι οδηγοί των τροχοφόρων, των αυτοκινήτων να προσέχουν πολύ τους ποδηλάτες και με τις άλλες ποδηλάτες τους πεζούς. Δηλαδή αυτή η ευθύνη υπάρχει και από τους ποδηλάτες προς τους πεζούς στη Δανία και στην Ολλανδία. Αυτή η διαφορά, η τροποποίηση που έχουν κάνει στο νόμο τους εδώ και αρκετά χρόνια οι Δανείοι και οι Ολλανδοί, δημιούργησε σχεδόν σε μια νύχτα ουσιαστική ποδηλατική κουλτούρα. Προσέχει ο ένας τον άλλον πολύ μέσα στον δρόμο. Ναι, και βλέπουμε και σε τέτοιες ευρωπαϊκές χώρες όχι μόνο να τα χρησιμοποιεί ολόκληρη οικογένεια. Βάζουν και καροτσάκια με τα μωρά τους μέσα και πάνε στο σχολείο. Πήγα Βαρκελόνη, παιδιά, και το τι ποδήλατο είδα ήταν απίστευτο. Στην Κοπεχάγη και μειωμένη κίνηση. Η βασιλική οικογένεια ποδηλατεί μέσα στα χιόνια. Μάλιστα. Είναι τρόπος σκέψης, είναι τρόπος ζωής. Είναι κουλτούρα και όλα είναι διαφορετικό. Και αν εμείς αποφασίσουμε να έχουμε αυτή την κουλτούρα, τότε θα έχουμε και καλύτερη ποιότητα ζωής και θα έχουμε και περισσότερη υγεία. Γιατί... Και καλύτερη οικονομία, διότι ο κόσμος ο οποίος ποδηλατεί μειώνει το βάρος που αναποτίθεται κάθε χρόνο στο εθνικό σύστημα υγείας, διότι γίνεται πιο παραγωγικός στην εργασία του, γίνεται πιο υγιής, γίνεται πιο χαρούμενος λόγω της παραγωγής ενδορφίνων κατά την άσκηση, την ποδηλασία. Μπορεί να το κάνεις με την οικογένεια σου, που μπαίνει την οικογένεια μαζί, μπορεί να το κάνεις με τους φίλους σου, μπορεί να το κάνεις και μόνος σου αν θες. Φτάνει να είμαστε προσεκτικοί, να είμαστε ασφαλείς και να σεβόμαστε τους άλλους χρήστες του δρόμου και οι άλλοι εμάς. Αυτές οι κάρτες είναι στην Ομοσπονδία, έχετε κάποια ιστοσελίδα? Υπάρχει και η ιστοσελίδα μας, υπάρχει και η σελίδα μας στο Facebook. Αυτή είναι μια παρουσίαση η οποία ετοιμάστηκε από την Κυπριακή Ομοσπονδία Ποδηλασίας για τα σχολεία. Με θέμα την οδική ασφάλεια, τη μεταφράζουμε και στα ελληνικά και είναι βασισμένη στην αγγλική βίβλο για ποδηλατική ασφάλεια, ένα βιβλίο, εξαιρετικό βιβλίο, το οποίο ονομάζεται Cyclecraft, το οποίο εφαρμόζουν οι Άγγλοι εδώ και αρκετά χρόνια. Διδάσκουμε έτσι τα παιδάκια σε όλα τα σχολεία πώς να ποδηλατούν με ασφάλεια και να εφαρμόζουν αυτές τις βασικές αρχές ασφάλειας. Πηγαίνετε συχνά στα σχολεία, δηλαδή έχουμε τα παιδιά μας, γνωρίζουν για να είναι ασφαλείς, τέλος πάντων. Προσπαθούμε να πηγαίνουμε πολύ συχνά στα σχολεία. Γίνεται μια προσπάθεια τώρα με τη βοήθεια του Υπουργείου Παιδείας και του νεοσύστατου από το Υπουργικό Συμβούλιο Προώθησης της Χρήσης του Ποδηλάτου να συζητήσουμε μέτρα τα οποία θα κάνουν τα παιδάκια να μάθουν σωστή ποδηλασία και ποδηλατική ασφάλεια από μικρές ηλικίες. Θα εισηγηθούν να μπουν εξετάσεις με δίπλωμα ποδηλατικής ασφάλειας με την εμπλοκή της Αστυνομίας Κύπρου και του Υπουργείου Παιδείας στο επίπεδο του Δημοτικού Σχολείου. Και οφείλω να σας πω ότι ως Εθνικός Φορέας Ποδηλασίας έχουμε και γύρω στα 500 παιδάκια σε σχολές ποδηλασίας σε όλη την Κύπρο. Οπότε η ποδηλασία έχει μπει για τα καλά μέσα στην οικογένεια και είναι πλέον καθήκον εμάς και του κράτους να διαφωτίσουμε και τα παιδιά και τους γονείς. Σαν άθλημα πώς πάμε? Οι αθλητές μας πώς πάνε στο... Πολύ καλή ερώτηση αυτή. Είχαμε την Άντρα τη Χριστοφόρου, η οποία πρόσφατα έλαβε μέρος στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Ρίο, στο αγώνισμα με ποδήλατο του δρόμου. Η ποδηλασία είναι ομαδικό άθλημα και χρειάζεται τουλάχιστον 5 με 9 αθλητές για ποδηλασία δρόμου και 3 με 5 για ορεινή ποδηλασία. Οπότε τα έξοδα για να πάει μια ομάδα, μια εθνική ομάδα ποδηλασίας είναι αρκετά αυξημένα. Πρέπει να πούμε ότι είναι από τα μεγάλα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε ως Εθνικός Φορέας Ποδηλασίας η απουσία ουσιαστικών οικονομικών πόρων
για την ανάπτυξη της αγωνιστικής ποδηλασίας στην Κύπρο, ενώ εξεβλέπουμε ότι θα λείπει παντού η κοινωνική και αστική ποδηλασία, χωρίς να υπάρχουν μάλιστα οι υποδομές μέσα στις πόλεις μας. Εν τούτης, ο Κυπριακός Οργανισμός Αθλητισμού ακόμη δεν έχει έρθει των περιστάσεων και δεν μας έχει δώσει εκείνους τους οικονομικούς πόρους που χρειαζόμαστε για να πραγματικά να μπορέσουμε να αναπτύξουμε την αγωνιστική ποδηλασία και να στείλουμε την εθνική ομάδα ποδηλασίας στα ύψη τα οποία θα μπορούσαν εύκολα με αυτή την ανάπτυξη της ποδηλασίας που έχουμε στο νησί, στα εκείνα τα ύψη τα οποία... Θα πρέπει να ξεχωρίσουμε. Βεβαίως, θα μπορούμε πολύ εύκολα να πάρουμε διακρίσεις σε διεθνές επίπεδο, φτάνει να επενδυθούν χρήματα στην εθνική ομάδα ποδηλασίας, δηλαδή μπορεί πολύ εύκολα να αποδώσει καρπούς. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Ενδιαφέρουσα η συζήτηση. Είναι αγάπη, πρέπει να σας πω ότι θα έρχεται από τη Δευτέρα στο Mega One με ποδήλατο. Μα ακόμη φοβάμαι εγώ να έρθω, διότι... Καταρχάς να απαιτήσετε να μπουν ποδηλατικές δέστρες. Πού θα αφήσετε το ποδήλατο? Εκτός αν θα το φέρνετε στο στούντιο. Δεν υπάρχει, έξω από το Mega One υπάρχουν. Απλά δεν υπάρχουν ποδηλάτες. Απλά ναι, δεν. Είναι και έχουμε εθελοντές. Εδώ υπάρχει και ποδηλατόδρομος και είναι ωραίος και πεζόδρομος και ποδηλατόδρομος, είναι χαρά Θεού, πολύ ωραία. Αλλά είναι το θέμα ότι από τη μία περιοχή στην άλλη πώς θα έρθεις. Ή θα διασχίσεις τη Λακατάμνια που έχει περισσότερη κίνηση ή θα έρθεις από πάνω που είναι... Να βλέπεις το ποτήρι σου μισογεμάτο και όχι μισοάδιο να κάσω. Χρησιμοποιούμε συνήθως τους λιγότερο... με κίνηση δρόμους. Θεωρώ όμως ότι ο άλλος είναι πιο επικίνδυνος. Ο λιγότερο με κίνηση δρόμους? Όχι, υπάρχει και κίνηση στο άλλο. Απλά στο άλλο δεν υπάρχει ούτε πεζοδρόμο ούτε τίποτα. Ενώ στον δρόμο το κύριο της Λακατάμνιας έχει πεζοδρόμο, θα βγεις και πάνω άμα φοβηθείς. Άντε πάλι. Εκείνος ο δρόμος πρέπει να σου πω. Νομίζω ότι θα πάω στη σχολή, σε μία από τις σχολές, να κάνω μαθήματα και μετά. Πες πως χρειάζεσαι μαθήματα πρώτα απ' όλα για την ασφάλεια των οδηγών κιόλας. Είναι σίγουρη κιόλας, ναι, διότι πρέπει σαν οδηγός να μπαίνει στη θέση του ποδηλάτη. Και ο ποδηλάτης να μπαίνει και στη θέση του οδηγού. Όταν αρχίσουν από νεαρή ηλικία να ποδηλατούν και να μάθουν για ποδηλατική ασφάλεια, θα γίνουν και πιο υπεύθυνοι οδηγοί. Σωστό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.